Θα μιλήσουμε σήμερα για τη φυσιογνωμία των πόλεων στη βιώσιμη ανάπτυξη. Θα δούμε την φυσιογνωμία και θα δούμε πώς η έννοια της φυσιογνωμίας ταυτίζεται σε πολύ μεγάλο βαθμό με τη βιώσιμη ανάπτυξη. Θα δείτε ότι τα στοιχεία τα οποία καθορίζουν σε μεγάλο βαθμό τη βιώσιμη ανάπτυξη είναι αυτά που στην ουσία καθορίζουν και τη φυσιογνωμία της πόλης. Τι είναι βιώσιμη ανάπτυξη? Δώσαμε τον ορισμό μας όταν είδαμε την έκθεση Brundtland. Είναι η ανάπτυξη που ανταποκρίνεται στις απαιτήσεις των σημερινών γενεών, χωρίς να θέτει σε κίνδυνο τις γενναίες που θα ακολουθήσουν. Αυτή η φράση περιλαμβάνει τα πάντα. Φυσικά η βιώσιμη ανάπτυξη είναι πολλά περισσότερα από αυτή τη φράση. Όμως, εάν θέλουμε τυποποιημένα να δώσουμε έναν ορισμό, αυτός είναι ο ορισμός ο οποίος περιλαμβάνεται στην έκθεση Brundtland, έτσι όπως διατυπώθηκε για πρώτη φορά με τόσο συγκεκριμένο τρόπο. Τα μέσα τα οποία χρησιμοποιούν οι τοπικές κοινωνίες, οι κυβερνήσεις, οι διεθνείς οργανισμοί για να πετύχουν τη βιώσιμη ανάπτυξη είναι, είδαμε, η νομοθεσία, η χρηματοδότηση, τα προγράμματα και οι δράσεις. Η νομοθεσία, καθώς κλήθηκαν όλες οι χώρες του πλανήτη οι οποίες υπέγραψαν τουλάχιστον τη Local Agenda 21, που είναι το μνημιώδες αυτό κείμενο της βιώσιμης ανάπτυξης σε τοπικό επίπεδο, υποχρεώθηκαν εντός εισαγωγικών οι χώρες αυτές να αλλάξουν το θεσμικό τους πλαίσιο και να προσαρμόσουν την εσωτερική τους νομοθεσία. Αυτό είδαμε να γίνεται και στην Ελλάδα. Είδαμε τον νόμο για τη βιώσιμη ανάπτυξη του 1998 και είπαμε ότι μετά από αυτόν τον νόμο πλέον οτιδήποτε γίνεται, οποιοδήποτε έργο, δημόσιο έργο ή και οι νόμοι όλοι που πλέον οι νέοι νόμοι οι οποίοι θεσπίζονται συμπεριλαμβάνουν μέσα το θέμα της βιώσιμης ανάπτυξης. Το δεύτερο μέσο το οποίο χρησιμοποιείται είναι η χρηματοδότηση. Δεν θα μπορούσε να έρθει ένα θετικό αποτέλεσμα χωρίς τη χρηματοδότηση και φυσικά και την εξαγγελία και τη δημιουργία και την ολοκλήρωση κάποιων προγραμμάτων. Εάν θέλετε τα προγράμματα, τα μεγάλα αυτά προγράμματα, τα κοινοτικά πλαίσια στήριξης, τα ΕΣΠΑ, όλα αυτά τα οποία χρησιμοποιεί η περιφερειακή πολιτική της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Μέσα από τη χρηματοδότηση, λοιπόν, προωθούνται όλα αυτά τα προγράμματα και οι δράσεις. Η σημαντικότερη καινοτομία βρίσκεται στις διαδικασίες που προτείνονται ως οι πλέον κατάλληλες για την επίτευξη των στόχων της βιώσιμης ανάπτυξης, που είναι οι δημοκρατικές, οι συνενετικές διαδικασίες, που εξασφαλίζουν την ενεργό συμμετοχή των πολιτών και την ανάπτυξη μιας οικολογικής αντίληψης, ευθύνης και διαφορετικής συμπεριφοράς. σε όλους τους στόχους, τους οποίους, εάν μπείτε και τους μελετήσετε, τους διαβάσετε, κάποιοι από εσάς θα τους έχετε δουλέψει, όλοι συμπεριλαμβάνουν ως δέσμευση την ενεργό συμμετοχή του πολίτη. Ο πολίτης, λοιπόν, πρέπει να συμμετέχει στην δημιουργία της βιώσιμης ανάπτυξης και φυσικά να συμφωνεί με τους στόχους. Όταν ο πολίτης δεν συμφωνεί και δεν συνεργάζεται, τότε δεν θα πετύχουν και τα προγράμματα της βιώσιμης ανάπτυξης. Αυτό τουλάχιστον είναι ξεκάθαρο στα θέματα της περιφερειακής πολιτικής, έτσι όπως εφαρμόζονται από την Ευρωπαϊκή Ένωση, στη χώρα μας τουλάχιστον, που τα είδαμε τα τελευταία χρόνια. Η καινοτόμως μεθοδολογία για την επίτευξη του στόχου της βιώσιμης αστικής ανάπτυξης πυροδοτεί σημαντικές αλλαγές στον τρόπο πολιτικής λειτουργίας της τοπικής αυτοδιοίκησης, καθώς με την εφαρμογή της περνούμε πια σε ένα πρότυπο αυταρχικής διακυβέρνησης, ένα πρότυπο συμμετοχικής διακυβέρνησης. Επίσης, από ένα πρότυπο διακυβέρνησης όπου η κεντρική εξουσία αποφάσιζε και όλα αυτά ερχόταν πλέον από πάνω προς τα κάτω στην τοπική αυτοδιοίκηση, τώρα λοιπόν υπάρχει ένας διάλογος και από κάτω προς τα πάνω. Οι αποφάσεις όμως πλέον λαμβάνονται με την ενεργό συμμετοχή και συνένεση των πολιτών. Για να δούμε τώρα ποιες είναι οι βασικές πολιτικές για τη βιώσιμη ανάπτυξη και πώς αυτή προωθείται. Άρση των χασματικών ανισοτήτων μεταξύ των περιοχών. Θα πρέπει
όλες οι περιοχές να έχουν ένα minimum επίπεδο ανάπτυξης. Θα πρέπει να έχουν ένα minimum υποδομών. Δεν θα πρέπει να υπάρχουν χασματικές ανισότητες, οι απόλυτα πλούσιες περιοχές, οι απόλυτα φτωχές περιοχές, οι οποίες δεν απολαμβάνουν τα υποτυπώδη τουλάχιστον των βασικών επενδύσεων. Κοινωνικο-οικονομική σύγκληση. Και εδώ, για να μην υπάρχουν χασματικές διαφορές ανάμεσα στις διάφορες περιοχές και μέσα στη χώρα και μέσα στην ίδια την περιφέρεια, αλλά και σε ολόκληρη την Ευρώπη. Συνολική αναπτυξιακή στρατηγική. Ενίσχυση των οικονομικών και κοινωνικών υποδομών. Καλή σύνδεση αστικών και αγροτικών περιοχών. Γιατί οι αστικές περιοχές δίνουν τις υπηρεσίες, ενώ οι αγροτικές δίνουν τα προϊόντα, δίνουν το φυσικό περιβάλλον. Βελτίωση της ανταγωνιστικότητας των επιχειρήσεων. Δόθηκε έμφαση τα τελευταία χρόνια στις μικρομεσαίες επιχειρήσεις, διότι θεωρείται ότι οι επιχειρήσεις αυτές απασχολούν τοπικούς εργαζόμενους, τοπικούς πόρους, διοχετεύονται πολλές φορές τα προϊόντα στην τοπική αγορά και συμβάλλουν με αυτόν τον τρόπο στη βιώσιμη ανάπτυξη. Επίσης, βελτίωση του περιβάλλοντος. Το επιχειρησιακό πρόγραμμα περιβάλλον στο ΕΣΠΑ, στα κοινοτικά πλαίσια στήριξης, είναι ένα παράδειγμα. Αξιοποίηση και ανάπτυξη των ανθρωπίνων πόρων, ορθολογική ανάπτυξη του τουρισμού και όχι μονοκαλλιέργεια του τουρισμού. Ήδη, αν διαβάσατε την τελευταία έκθεση της Ευρωπαϊκής Ένωσης, λέει ότι η Ελλάδα κινδυνεύει, η οικονομία της Ελλάδας κινδυνεύει πραγματικά σε πολύ μεγάλο βαθμό πλέον, εφόσον έχει απόλυτη εξάρτηση από τον τουρισμό. Τώρα, εν ώψη και του εγκλεισμού, αλλά και των περιοριστικών μέτρων που έχουν τεθεί. Δυσίωνο το μέλλον της χώρας εξαιτίας αυτής της εξάρτησης που έχουμε από τον τουρισμό. Και βελτίωση βεβαίως της συνολικής ποιότητας ζωής. Οι πολιτικές για τη βιώσιμη ανάπτυξη των πόλεων, λοιπόν, τουλάχιστον της ευρωπαϊκής περιφερειακής πολιτικής, στοχεύουν σε όλους αυτούς τους στόχους που βλέπετε εδώ. Και ποια είναι τα μέτρα τα οποία λαμβάνει η περιφερειακή πολιτική? Αν θέλετε, ποια είναι τα μέτρα, ποιοι είναι οι άξονες οι οποίοι εφαρμόζονται τα τελευταία χρόνια μέσω της περιφερειακής πολιτικής της Ευρωπαϊκής Ένωσης και όχι μόνο. Τα δίκτυα μεταφορών, θα τα δούμε αναλυτικά στη συνέχεια. Τα δίκτυα ενέργειας, οι νέες τεχνολογίες της τηλεπικοινωνίας και την πληροφορική, η ανάπτυξη της τεχνολογίας, η δημιουργία θέσεων εργασίας και η στήριξη των επιχειρήσεων, η προστασία του περιβάλλοντος, η προστασία της πολιτιστικής κληρονομιάς και η στήριξη του τουρισμού, δηλαδή ο συνδυασμός αυτών των δύο πλέον, όχι ενίσχυση του τουρισμού ανεξάρτητα από την πολιτιστική κληρονομιά, αλλά συνδυασμός έτσι ώστε ο τουρισμός μας να προωθείται με να συνδέεται ο τουρίστας ο οποίος θα έρχεται στη χώρα, στον τόπο, να επισκέπτεται και να γνωρίζει και τον πολιτισμό μας. Και με αυτόν τον τρόπο θα δίνονται ερίσματα επανεπίσκεψης και σε άλλους χρόνους, δηλαδή όχι αποκλειστικά τους καλοκαιρινούς μήνες, αλλά και φυσικά και όχι μόνο στην παράκτια ζώνη. Και επίσης αγροτική ανάπτυξη. Η αγροτική ανάπτυξη για πάρα πολλά χρόνια αποτέλεσε το στόχο της Ευρωπαϊκής Ένωσης, της Ευρωπαϊκής Οικονομικής Κοινότητας και ήταν και ένας από τους λόγους της δημιουργίας της. Τώρα όμως έχει μπει ως ένας άξονας μέσα στην ευρωπαϊκή περιφερειακή πολιτική. Να τα δούμε λίγο ένα-ένα. Αποτελεσματικά δίκτυα μεταφοράς, λέμε. Γιατί αποτελεσματικά δίκτυα μεταφοράς? Για την εισρωή και εκροή προϊόντων και για την διευκόλυνση των μετακινήσεων. Οι προτεραιότητες που μπαίνουν, πρώτα απ' όλα σε 3 επίπεδα. Το ένα επίπεδο, το βασικό επίπεδο, είναι η καλή σύνδεση της Ευρώπης, της Ευρωπαϊκής Ένωσης, με τον υπόλοιπο κόσμο, με τις τρίτες χώρες. Το πρώτο επίπεδο. Το δεύτερο επίπεδο είναι η καλή σύνδεση των χωρών μεταξύ τους, της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Και το τρίτο βεβαίως είναι η καλή σύνδεση των περιφερειών, όλων των περιφερειών, ακόμη και στην ίδια χώρα. Οι προτεραιότητες λοιπόν είναι οι διασυνδέσεις μεταξύ κρατών και πόλεων, η βελτίωση των υποδομών στον τομέα των μεταφορών,
ο συνδυασμός των μεταφορικών μέσων, έτσι ώστε να μην υπάρχει εξάρτηση από ένα μεταφορικό μέσο, αλλά συνδυασμός, λιμάνια, τρένα, αεροδρόμια, έτσι. Επίσης, εξυγχρονισμός των δικτύων και χρήση νέων τεχνολογιών, βελτίωση της προσπελασιμότητας, όχι μόνο της προσβασιμότητας των τόπων, αλλά και της προσπελασιμότητας, γιατί κάποιοι τόποι είναι μη προσπελάσιμοι και λόγω του γεωφυσικού τους περιβάλλοντος. Παραδείγματος χάρη, είναι ορεινές περιοχές ή είναι νησιά. Και ενίσχυση βεβαίως της ανταγωνιστικότητας των πόλεων. Όσον αφορά στην ενέργεια, προώθηση των δικτύων και χρήση της ενέργειας. Ο ενεργειακός τομέας θα πρέπει να είναι αποδοτικός πρώτα απ' όλα, να είναι ανταγωνιστικός, να χρησιμοποιούνται πολλές πηγές ενέργειας, έτσι ώστε και πάλι να μην υπάρχει εξάρτηση από έναν ενεργειακό πόρο. Γιατί οι εξαρτήσεις βεβαίως θέτουν σε κίνδυνο την οικονομία, τη χώρα, ακόμη και την ασφάλεια της χώρας. Επίσης, ο ενεργειακός τομέας πρέπει να είναι φιλικός προς το περιβάλλον. Οι δράσεις λοιπόν μέσω της περιφερειακής πολιτικής στοχεύουν στην δημιουργία υποδομών στις πόλεις. Ένα τέτοιο παράδειγμα είναι το δίκτυο φυσικού αερίου που γίνεται τα τελευταία χρόνια. Η ενίσχυση της έρευνας πάνω στα θέματα της ενέργειας, έτσι ώστε να δημιουργηθούν και μηχανές οι οποίες θα καταναλώνουν τη λιγότερη δυνατή ενέργεια ή το καύσιμό τους θα προέρχεται από ανανεώσιμη πηγή. Και επίσης, τέλος, όθηση στις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας στην πόλη. Οι νέες τεχνολογίες στις τηλεπικοινωνίες είναι ένας ακόμη στόχος και ένας άξονας της Ευρωπαϊκής Περιφερειακής Πολιτικής και στόχο έχει την απελευθέρωση χωροθέτησης των επιχειρήσεων στις πόλεις και δημιουργία νέων θέσεων εργασίας στις πόλεις. Προωθείται μέσω της παροχής νέων υπηρεσιών, τα είδαμε αυτά να συμβαίνουν, τα είδαμε να εφαρμόζονται και όλα αυτά προήλθαν από την περιφερειακή πολιτική και από τον απότερο στόχο που ήταν η βιώσιμη ανάπτυξη, το ηλεκτρονικό εμπόριο, η τηλεεργασία, η τηλεκπαίδευση. Στις μέρες μας αυτό πλέον έχει πάρει σάρκα και οστά. Όλα αυτά προωθήθηκαν, χρηματοδοτήθηκαν μέσα από την Ευρωπαϊκή Περιφερειακή Πολιτική. Επίσης, αναβάθμιση υπηρεσιών, δημόσιες υπηρεσίες. Σήμερα μπορούμε να έχουμε, να εξυπηρετούμαστε μέσω διαδικτύου. Διάχυση πληροφοριών και εμπειριών, εκπαίδευση και κατάρτιση, δημιουργία γενικού κανονιστικού ρυθμιστικού πλαισίου. Διότι δημιουργήθηκε η ανάγκη όλα αυτά κατά κάποιο τρόπο να ελέγχονται από το θεσμικό πλαίσιο. Επομένως, προέκυψε και αυτός ο νέος κλάδος, αν θέλετε, του θεσμικού πλαισίου για τις νέες τεχνολογίες. Ανάπτυξη της τεχνολογίας γενικότερα. Τι έγινε εδώ? Προωθήθηκαν προγράμματα για έρευνα τεχνολογίας και καινοτομιών και συνεργασία ΑΕΗ και παραγωγής, ή αν θέλετε ερευνητικών κέντρων και παραγωγής. Μέχρι πρότινος χρηματοδοτούνταν τουλάχιστον από την Ευρωπαϊκή Ένωση έρευνα για την έρευνα και πολλές φορές στο παρελθόν αποτελέσματα πολύ σημαντικών ερευνών δεν δόθηκαν στην υπηρεσία του πολίτη, αλλά ούτε και αξιοποιήθηκαν από κάποια βιομηχανία, από κάποια παραγωγή. Τώρα λοιπόν χρηματοδοτούνται οι συνεργασίες, δηλαδή η συνεργασία μεταξύ ερευνητικών κέντρων και επιχειρήσεων και παραγωγής, έτσι ώστε τα αποτελέσματα των ερευνών να παραχθούν τα προϊόντα, τα οποία θα προταθούν από τις έρευνες και να δοθούν βεβαίως στην υπηρεσία του πολίτη. Ροή γνώσεων και νέων τεχνικών με δικτύωση, αξιοποίηση των αποτελεσμάτων της έρευνας, βελτίωση τεχνικών δεξιοτήτων με την εκπαίδευση. Δημιουργία θέσεων εργασίας και στήριξη επιχειρήσεων επίσης. Στήριξη, τι είπαμε, των μικρομεσαίων επιχειρήσεων στις πόλεις προωθούνται με αυτόν τον τρόπο και πολλές εναλλακτικές πηγές χρηματοδότησης δόθηκαν προς αυτή την κατεύθυνση. Γιατί οι μικρομεσαίες επιχειρήσεις είπαμε ότι υποστηρίζουν το στόχο της βιώσιμης ανάπτυξης, γιατί λειτουργούν και αναπτύσσονται σε τοπικό επίπεδο και με αυτόν τον τρόπο απασχολούνται οι τοπικοί πόροι και κινείται σαφώς η οικονομία σε τοπικό επίπεδο.
διανομή ενισχύσεων στις πόλεις, δηλαδή στήριξη κάθε κατηγορίας, και αυτό το είδαμε να γίνεται, νέοι, γυναίκες. Πολύ συχνά προωθήθηκαν προγράμματα επιδότησης και χρηματοδότησης έτσι ώστε οι ομάδες αυτές να αναπτύξουν, να ανοίξουν τη δική τους επιχείρηση. Πολλές φορές η χρηματοδότηση έφτασε ακόμη και στο 100%. Ωραία. Προστασία της πολιτιστικής και αρχιτεκτονικής κληρονομιάς και στήριξη του αστικού τουρισμού. Ένας άλλος άξονας. Τι είπαμε πριν, ο τουρισμός είναι κάτι, είναι και ευλογία, αλλά μπορεί να γίνει και κατάρα. Γιατί αυτή η μονοκαλλιέργεια και η εξάρτηση από τον τουρισμό μπορεί να οδηγήσει και σε εξάρτηση ολόκληρης της οικονομίας, όχι μόνο περιοχών πια, μεμονωμένων περιοχών, αλλά και ολόκληρης της χώρας, όπως συμβαίνει με τη δική μας χώρα αυτή τη στιγμή. Αυτό που προωθείται από το συγκεκριμένο άξονα της Ευρωπαϊκής Περιφερειακής Πολιτικής είναι η καλή σύνδεση του τουρισμού με τον πολιτισμό, έτσι ώστε να υπάρχουν ερίσματα, όπως είπαμε, να προκύπτουν ερίσματα επανεπίσκεψης για τους τουρίστες και στο χρόνο, μέσα στη διάρκεια όλου του χρόνου, αλλά και σε όλον τον τόπο και όχι μόνο στην παράκτια ζώνη. Και μέσω αυτού βεβαίως προωθούνται και πάρα πολλές δράσεις, δεν μένουν στις λεπτομέρειες. Προστασία του αστικού περιβάλλοντος. Γιατί, με τι στόχο? Με στόχο την αντιμετώπιση του φαινομένου του θερμοκηπίου, την προστασία των υδροβιότοπων, τη μείωση των εκπομπών καυσαερίων, τον έλεγχο της χρήσης φυτοφαρμάκων, τη διαχείριση του νερού, το βιολογικό καθαρισμό, διαχείριση απορριμμάτων, χρήση καθαρών τεχνολογιών, στήριξη μικρομεσαίων επιχειρήσεων για διενέργεια περιβαλλοντικών ελέγχων και αποκατάσταση εγκαταλελειμμένων βιομηχανικών εκτάσεων στις πόλεις. Αυτά λοιπόν προωθούνται μέσω της Ευρωπαϊκής Περιφερειακής Πολιτικής και συγκεκριμένα μέσω του προγράμματος του επιχειρησιακού προγράμματος για το περιβάλλον, δηλαδή το ΕΠΕΡ. Η αγροτική ανάπτυξη είναι ένας πλέον από τους άξονες της Ευρωπαϊκής Περιφερειακής Πολιτικής και στόχος είναι η ενίσχυση της ανταγωνιστικότητας της γεωργίας και της δασοκομείας, η βελτίωση των υποδομών στις αγροτικές περιοχές, η ανάπτυξη θέσεων εργασίας και η προστασία βεβαίως του περιβάλλοντος, γιατί οι αγροτικές περιοχές έχουν υποβαθμιστεί σε πολύ μεγάλο βαθμό από τη χρήση των φυτοφαρμάκων που κατά κόρον χρησιμοποιήθηκαν όλα τα τελευταία χρόνια. Και βεβαίως καλή διασύνδεση των αγροτικών περιοχών με τις αστικές καλές υπηρεσίες, έτσι ώστε οι μεν αγροτικές περιοχές να εξυπηρετούνται από τις υπηρεσίες που προσφέρει η πόλη, η τοπική, η περιφερειακή πόλη, και οι δε πόλεις να εξυπηρετούνται από τα αγαθά τα οποία προμηθεύει η αγροτική περιοχή στο αστικό περιβάλλον. Θα πρέπει λοιπόν, τι θα πρέπει να προσέχουμε για όλα αυτά που θα εφαρμόσουμε για το πρόγραμμα της περιφερειακής ανάπτυξης, βιώσιμης περιφερειακής ανάπτυξης? Πρώτα απ' όλα, τη φέρουσα ικανότητα των τόπων. Θα πρέπει να γίνεται μία συνεχής εκτίμηση της φέρουσας ικανότητας ολόκληρης της πόλης, αλλά και τμήματων αυτής. Επίσης, σεβασμός στην κλίμακα. Είπαμε ότι οι πόλεις, μερικές πόλεις είναι παραδοσιακές, έχουν ιδιαίτερη αρχιτεκτονική κληρονομιά, κάποιες δε έχουν μία κλίμακα, μικρή κλίμακα, η οποία θα πρέπει να προστατεύεται και να, σε οποιοδήποτε έργο υποδομής γίνει, να έχει μία ήπια κατά κάποιο τρόπο παρέμβαση. Θα πρέπει επίσης να γίνεται συνεχής υπολογισμός των φυσικών πόρων, της διαθεσιμότητας των κελυφών, των εξοπλισμών και εκτίμηση βεβαίως της φέρουσας ικανότητας σε ψυχολογικό και ιδεολογικό επίπεδο. Προστασία των παρακαταθήκων και της φυσιογνωμίας. Με τη συνένεση των κατοίκων, λοιπόν, θα πρέπει να αποφασιστεί η ελεγχόμενη και αποδοτική ανάπτυξη. Δηλαδή, θα πρέπει να προστατευτούν συγκεκριμένα τμήματα των πόλεων, όπου θα δουλεύουν σαν ρησέρβες, αυτό που η διεθνής βιβλιογραφία ονομάζει ρησέρβες, έτσι ώστε να διατηρήσουν το φυσικό περιβάλλον στους χώρους αυτούς και να μπορεί βεβαίως η πόλη να διαθέτει φυσικούς χώρους. Αειφόρος διατήρηση ποιοτήτων λοιπόν φυσικού και πολιτιστικού περιβάλλοντος
και αειφόρος διατήρηση επομένως της φυσιογνωμίας της πόλης. Γιατί προστατεύοντας το φυσικό περιβάλλον, προστατεύεις και τη φυσιογνωμία εμπολής, γιατί το φυσικό περιβάλλον διαθέτει στοιχεία, είναι το ίδιο αυτό καθ' αυτό στοιχείο που καθορίζει τη φυσιογνωμία ενός τόπου και βεβαίως και περιλαμβάνει τη χλωρίδα, την πανίδα, τις φαιές επιφάνειες, τις σκιανές επιφάνειες που είχαμε αναλύσει στο αρχικό μας μάθημα. Επίσης, η αρχιτεκτονική κληρονομιά θα πρέπει να προστατεύεται και θα πρέπει να τη σέβεται οποιοδήποτε αναπτυξιακό πρόγραμμα στοχεύει στη βιώσιμη ανάπτυξη ενός τόπου. Ανάδειξη και αξιοποίηση της αρχιτεκτονικής κληρονομιάς και του μνημειακού πλούτου λοιπόν των πόλεων και κήρυξη ιστορικών τόπων των παλαιών οικισμών στα κέντρα των πόλεων βάσει παλαιότερων αεροφωτογραφιών. Σας είπα ότι ως έτος ορόσημο θα λέγαμε, λαμβάνουμε το 1945, όπου τότε αεροφωτογραφήθηκαν όλοι οι οικισμοί της χώρας και πραγματικά μέχρι εκείνο το έτος μπορούμε να πούμε ότι μπορούμε να έχουμε και να δούμε τους ιστορικούς τόπους, τα παραδοσιακά κέντρα των πόλεων, τα όρια των πόλεων, γιατί έκτοτε βέβαια οι πόλεις επεκτάθηκαν και νέοι αρχιτεκτονικοί τύποι προωθήθηκαν έκτοτε λόγω και της βιομηχανικής ανάπτυξης και στον τομέα, όπως σε όλους τους τομείς, έτσι και στον τομέα των δομικών υλικών. Σας βάζω εδώ να δείτε για παράδειγμα τη Χαλκίδα του 1945 και με ροζ είναι τα όρια της πόλης το 1945. Το 1960 βλέπετε την επέκταση, το 1971, το 1985 βλέπετε την επέκταση της πόλης. Για να τα δούμε λίγο από την αρχή, έτσι σύντομα, για να δείτε πώς αλλάζει και πώς επεκτείνεται η πόλη. Άρα εμείς ως έτος βάσης θα πάρουμε το 1945. Εδώ λοιπόν έχουμε την ιστορική περιοχή, το παραδοσιακό κέντρο της Χαλκίδας. Η χώρα της Ιου. Εδώ από μία έρευνα που κάναμε στο Εργαστήριο Πολεοδομικής Σύνθεσης, με ροζ βλέπετε τον ιστορικό οικισμό και με αυτό το απαλό κίτρινο βλέπετε τις επεκτάσεις που έγιναν στη συνέχεια. Το 1945, τα ροζ είναι από το 1945. Ένα άλλο θέμα, ένας άλλος παράγοντας που συμβάλλει στη βιώσιμη ανάπτυξη και θα πρέπει να δοθεί έμφαση είναι η συγκοινωνία. Εξασφάλιση συγκοινωνίας λοιπόν με συνδυασμό πολλαπλών μέσων μέσα στην πόλη. Μετρό, τραμ, λεωφορεία. Θα πρέπει όλα να συνεργάζονται λοιπόν και όλα να εξυπηρετούν την πόλη και όχι να υπάρχει εξάρτηση από ένα μεταφορικό μέσο, γιατί είπαμε ότι με αυτόν τον τρόπο δεν υπάρχει ασφάλεια ούτε στις μετακινήσεις. Και ένας από τους κορυφαίους στόχους και συνθήκη της βιώσιμης ανάπτυξης είναι η ασφάλεια. Η αυτάρκεια και η ασφάλεια δεύτερον. Προβλεψιμότητα των κινδύνων είναι κάτι το οποίο θα πρέπει να λάβουμε υπόψη. Υπάρχουν πολλές παράκτιες πόλεις, για παράδειγμα. Οι παράκτιες πόλεις είναι εκτεθειμένοι σε παλαιροϊκά κύματα. Τον 18ο αιώνα ο Κόλυμπος δημιούργησε τσουνάμι ύψους 27 μέτρων. Το 1956 ο σεισμός της Σαντορίνης δημιούργησε παλαιροϊκό κύμα ύψους 3 μέτρων. Άρα προτείνεται αποφυγή κατασκευή σημαντικών έργων υποδομής στην παράκτια ζώνη. Γιατί με αυτόν τον τρόπο υπάρχει προστασία από τα σεισμικά φαινόμενα και προστατεύεται και η εναπομένουσα ελεύθερη γη, που συχνά η γη αυτή είναι και αγροτική, άρα και πολλά τοπικά προϊόντα παράγονται σε αυτή την παράκτια ζώνη, η οποία κατά κόρον έχει οικοδομηθεί τα τελευταία χρόνια και βεβαίως, τι λέμε, προβλεψιμότητα των κινδύνων. Δεν είχαμε μεγάλα σεισμικά φαινόμενα, για παράδειγμα, τα τελευταία χρόνια, άρα όταν θα το δούμε αυτό να γίνεται, όμως και τα τελευταία χρόνια μετά το 45, το 50, οικοδομήθηκε σε μεγάλο βαθμό η παράκτια ζώνη και στην ηπειρωτική Ελλάδα, αλλά και σε πάρα πολλά νησιά. Δεν ξέρουμε λοιπόν σε ένα τέτοιο φαινόμενο, σεισμικό φαινόμενο, τι αποτελέσματα θα έχουμε πλέον. Και εδώ σας έχω ένα χάρτη της Ιου,
όπου βλέπουμε πού μπήκε το κύμα, έτσι, στον τελευταίο σεισμό μπήκε το κύμα στο 1/3 περίπου του νησιού. Εδώ λοιπόν βλέπετε τον αυστηρό χωροταξικό σχεδιασμό και τι θέλω να σας πω με αυτό. Ότι θα πρέπει να γίνει ένας αυστηρός χωροταξικός σχεδιασμός σε όλους τους τόπους και ιδιαίτερα στα νησιά, εάν θέλουμε πραγματικά να έχουμε βιώσιμη ανάπτυξη. Γιατί πρώτα απ' όλα να προβλέψουμε τους κινδύνους ή θα πρέπει πια όλα να χωροθετούνται έτσι ώστε να μην καταπατούμε την γη, την δημόσια γη, τη δασική περιοχή, να μην οικοδομούνται τα πάντα. Έτσι, και εδώ βλέπετε λοιπόν έναν χωροταξικό σχεδιασμό ενός νησιού, της Ιου. Προέκυψε από μία έρευνα που ανατέθηκε στο Εργαστήριο Πολεοδομικής Σύνθεσης του MEP, όπου το παραδώσαμε βεβαίως στο νησί. Φυσιογνωμία τώρα. Για να δούμε πώς όλα αυτά συνδέονται με τη φυσιογνωμία και πώς όλοι αυτοί οι παράγοντες που είπαμε πριν, ότι καθορίζουν τη βιώσιμη ανάπτυξη των πόλεων, εμπολής και σε πολύ μεγάλο βαθμό καθορίζουν και την προστασία της φυσιογνωμίας της ελληνικής πόλης. Τι είναι λοιπόν η φυσιογνωμία? Να τα επαναλάβουμε. Είναι η έκφραση της ταυτότητας της πόλης όταν αυτή εκλαμβάνεται ως μια οντότητα, δηλαδή ως μια έλογη χώρα, που η συλλογική συνείδηση των κατοίκων της την οδηγεί στο να αναπτύξει το δικό της λόγο και μύθο. Λόγο και μύθο είπαμε. Θα πρέπει να λάβουμε υπόψη ότι το πρώτο πράγμα που καθορίζει την φυσιογνωμία μιας πόλης είναι η φήμη της. Αυτό είναι ο λόγος, είναι η φήμη της πόλης, η καλή φήμη και η κακή φήμη. Κάτι το οποίο δεν είναι εύκολο να ανατρέψουμε. Έτσι. Τα στοιχεία τώρα που καθορίζουν γενικότερα τη φυσιογνωμία είναι τα γεωφυσικά δεδομένα, η οικονομία, η αρχιτεκτονική κληρονομιά, ο πολιτισμός, τα κοινωνικά συστήματα, η πολεοδομία, το θεσμικό πλαίσιο, η ανθρώπινη αλυσίδα. Έτσι, για να δούμε λοιπόν κάποια παραδείγματα. Το όνομα παίζει πολύ μεγάλη σημασία. Το όνομα, από πού προέρχεται το όνομα μιας πόλης, είναι ο πυκνοτής φυσιογνωμίας της. Και θα δούμε στη συνέχεια κάποια παραδείγματα πόλεων και πώς αυτό το όνομα, μία λεξούλα, δίνει πραγματικά τη φυσιογνωμία του τόπου. Επίσης, η γεωγραφική θέση. Πού βρίσκεται, γιατί αυτό της προσδίδει στην πόλη κάποια συγκεκριμένα χαρακτηριστικά, κλιματικά πρώτα απ' όλα και όχι μόνο. Ο γεωφυσικός προσδιορισμός, δηλαδή η φυσική πόρη, η χλωρίδα, η πανίδα, οι γαλάζιες επιφάνειες, αν έχει ποτάμια, λίμνες η πόλη αυτή, η ατμόσφαιρα, η κλιματική κατάσταση. Επίσης η πολιτισμική κληρονομιά της πόλης, τα ήθη, τα έθιμα, η μύθη, η κουλτούρα, η τοπική ενδυμασία, τα φαγητά, τα τραγούδια, ο τρόπος έκφρασης των κατοίκων, το πιολιαλιά. Όλα αυτά λοιπόν δίνουν μια ιδιαίτερη φυσιογνωμία στην πόλη. Η αρχιτεκτονική κληρονομιά επίσης της πόλης είπαμε ότι καθορίζει σε μεγάλο βαθμό τη φυσιογνωμία του τόπου. Σημαντικά και αντιπροσωπευτικά κτίρια, ο τρόπος δόμησης των κτίριων, οι τεχνοτροπίες, ο περιβάλλοντας χώρος της πόλης, τα ανθρωπογενή στοιχεία, πολεοδομικός σχεδιασμός, υποδομές, δημογραφικά χαρακτηριστικά, απασχόληση, ανεργία, οι πυκνοτές φυσιογνωμίας, δηλαδή τα τοπόσημα της πόλης, αυτά τα οποία τα βλέπει ο επισκέπτης ή μπορεί να τα δει σε ένα καρποστάλ ή ηχητικά να τα ακούσει και του έρχεται κατευθείαν, έρχεται στη μνήμη του η πόλη. Αυτό είναι και θα πούμε στη συνέχεια, θα δούμε κάποια από αυτά. Επίσης, σημαντικές και εξέχουσες προσωπικότητες της πόλης και το θεσμικό πλαίσιο μέσα στο οποίο λειτουργεί η πόλη και που έχει καθορίσει σε μεγάλο βαθμό τη φυσιογνωμία της. Όσον αφορά στις σημαντικές προσωπικότητες, είπαμε έτσι, ότι πολλοί άνθρωποι
ένας αθλητής, ένας πολιτικός, ένας άνθρωπος της τέχνης. Έχει συνδέσει συχνά το όνομά του με έναν τόπο, με ένα συγκεκριμένο τόπο. Και καθορίζεται η φυσιογνωμία πολλές φορές αυτού του τόπου από αυτή την προσωπικότητα. Το όνομα, για να δούμε, το Καρπενήσι. Από πού προέρχεται το όνομα? Υπάρχουν βέβαια δίστανται απόψεις. Από το πλήθος, λέει, των σφενδαμιών που υπήρχαν στην περιοχή κατά την έλευση των πρώτων επίκων, ώστε να την ονομάσουν στη γλώσσα τους Καρπενήσους, όπου Κάρπεν σημαίνει σφενδάμι και ίσως σημαίνει τόπος. Μια δεύτερη εκδοχή λένε ότι προέρχεται από τις τουρκικές λέξεις καρ, που θα πει χιόνι, και μπενίς, που θα πει σκέπασμα. Δηλαδή καρμπενίς, που σημαίνει χιονοσκέπαστος τόπος. Βλέπετε λοιπόν πόσο πυκνοτής φυσιογνωμίας είναι το όνομα Καρπενήσι. Περιλαμβάνει και χαρακτηρίζει ένα γεωφυσικό φαινόμενο του τόπου. Χαλκίδα. Από πού ήρθε το όνομα της Χαλκίδας? Από την ύπαρξη των ορυχείων χαλκού στην περιοχή. Νάτος ένας πυκνοτής φυσιογνωμίας. Τι περιλαμβάνει το όνομα? Αγρίνιο. Κατά τη μυθολογία χτίστηκε από τον βασιλιά Άγριο. Την εποχή της τουρκοκρατίας πήρε το όνομα Βραχώρη και μετά την απελευθέρωση το Βραχώρη πήρε ξανά το αρχαίο όνομα Αγρίνιο. Προέρχεται λοιπόν από τον βασιλιά Άγριο. Τώρα, η γεωγραφική θέση, γιατί θα πρέπει ένας χάρτης πραγματικά να προστίθεται για να μας δίνει πληροφορίες? Γιατί βλέπουμε πού βρίσκεται ο τόπος. Γεωγραφική θέση. Ο χάρτης αυτός μπορεί να είναι πολιτικός, μπορεί να είναι γεωφυσικός, μπορεί να είναι πολεοδομικός. Εδώ, το Καρπενήσι, η Λαμία, ένας μάλλον τουριστικός χάρτης είναι αυτός. Τα Ιωάννινα, ένας πολεοδομικός χάρτης. Η Ναύπακτος, ένας ιστορικός πάλι χάρτης. Γεωφυσικός προσδιορισμός. Το δεύτερο, το οποίο θα πρέπει να μελετούμε στη φυσιογνωμία της πόλης. Το αστικό πράσινο. Τι είδους αστικό πράσινο? Αυτά θα τα δούμε στη συνέχεια και πιο αναλυτικά. Το αστικό πράσινο πώς εμφανίζεται μέσα στην πόλη? Στα πάρκα, στα άλση, στις πλατείες, στις κεντρικές αρτηρίες, στους ελεύθερους χώρους φορέων, στους ιδιωτικούς χώρους, στις αυλές, στα μπαλκόνια. Αυτά λοιπόν θα πρέπει να τα δούμε. Όταν δούμε το γεωφυσικό προσδιορισμό, θα συζητήσουμε για την πόλη ως προς το γεωφυσικό της χαρακτήρα και φυσιογνωμία, θα πρέπει να δούμε το πράσινο σε αυτούς τους χώρους. Βεβαίως την πανίδα, τις φαιές επιφάνειες και τις γαλάζιες επιφάνειες, έτσι, και τις κιανές επιφάνειες. Τώρα, η Λαμία. Να δούμε πάλι αυτές ο γεωγραφικός προσδιορισμός και ο γεωφυσικός της Λαμίας. Έτσι, που ανήκει στο νομό Φθιώτιδας, έδρα της περιφέρειας Στερεάς Ελλάδας, τα σύνορα του νομού, η έκταση, ο πληθυσμός, η πληθυσμιακή πυκνότητα, έτσι, τα βουνά, άρα οι φαιές επιφάνειες εδώ, τα ποτάμια, οι αματικές πηγές, τι είναι? Γαλάζιες επιφάνειες, έτσι, τα ποτάμια, σπερχιός, πηγές θερμοπυλών κλπ. Το Καρπενήσι. Ο νομός Ευρυτανίας ανακηρύχθηκε από την UNESCO μία από τις καθαρότερες περιοχές και το Καρπενήσι με μηδενική μόλυνση ορίστηκε ως πρότυπη βάση για την πραγματοποίηση περιβαλλοντικών πειραμάτων. Είναι τόπος με μοναδικό αλπικό χαρακτήρα και εδώ έτσι έχουμε το γεωφυσικό χαρακτήρα του Καρπενησίου. Το κλίμα της περιοχής είναι μεσογειακό κλπ. Το έδαφος, το κυριότερο ποτάμι, τα φυτά, Χαλκίδα, παιδινή περιοχή, σε κοντινή απόσταση είναι το όρος Δύρφη, άρα φαιές επιφάνειες, κλίμα, άνεμη, χλωρίδα. Όλα αυτά τα περιγράφουμε λοιπόν για να περιγράψουμε και για να δώσουμε τη γεωφυσική φυσιογνωμία της πόλης της Χαλκίδας. Πάμε στην αρχιτεκτονική κληρονομιά. Επιλέγουμε τα πιο σημαντικά στοιχεία της αρχιτεκτονικής κληρονομιάς. Εδώ σας επέλεξα 4, το κάστρο της Χαλκίδας, το κόκκινο σπίτι, το σπίτι με τα αγάλματα,
το τζαμί Εμίρ Ζάδε. Όταν θα κάνουμε λοιπόν την έρευνα για να δούμε ποιο από αυτά τα 4 είναι αυτό που καθορίζει πραγματικά τη φυσιογνωμία της Χαλκίδας, θα απαντήσουν οι ερωτώμενοι ποιο απ' όλα επιλέγουν. Το Αγρίνιο. Καταγράφουμε τα ιστορικά κτίρια, τους αρχαιολογικούς χώρους, τα μνημεία. Ιστορικά μνημεία της Λαμίας. Βλέπετε εδώ τη γέφυρα του Γοργοποτάμου, τις 7 βρύσες, το κενοτάφιο του Αθανασίου Διάκου, το άγραμμα του Αθανασίου Διάκου κλπ. Χαλκίδα. Εδώ, στην παραλία της Χαλκίδας το 1920, όπου φαίνεται στο βάθος το κόκκινο σπίτι που είδαμε πριν. Και εδώ το παραλιακό μέτωπο της Χαλκίδας. Περιβάλλοντας χώρος. Με ρωτήσατε πριν για τον περιβάλλοντα χώρο. Τι είναι? Να λοιπόν τι είναι. Ποιος είναι περιβάλλοντας χώρος στο Καρπενήσι? Βλέπετε εδώ έχω επιλέξει τη Μονή Προύσου, δεξιά, η οποία απέχει από το Καρπενήσι 31 χιλιόμετρα. Και όμως την βάζουμε και την καθορίζει σε μεγάλο βαθμό τη φυσιογνωμία του Καρπενησίου, γιατί ανήκει στον περιβάλλοντα χώρο. Λοιπόν, η Μονή βλέπετε εδώ δεξιά και κάτω το μονότοξο πέτρινο γεφύρι στο ιστορικό χωριό Βίνιανη. Αυτά όλα λοιπόν δεν είναι μέσα στο Καρπενήσι, αλλά είναι στον περιβάλλοντα χώρο. Θεωρούνται όμως πολύ σημαντικά και γι' αυτό το λόγο βεβαίως επιλέγουμε να τα βάλουμε. Λαμία, στον περιβάλλοντο χώρο, Θερμοπύλες της Σαλαμάνας, Γοργοπόταμος, Εθνικός Δρυμός Χίτης, Μοναστήρι Αντίνιτσας, Καραβόμυλος, στη Στυλίδα, στον περιβάλλοντα χώρο όλα αυτά. Πάμε για την πολιτιστική φυσιογνωμία. Καθορίζει σε μεγάλο βαθμό ο πολιτισμός τη φυσιογνωμία μιας πόλης. Το Αγρίνιο λοιπόν, πολιτισμός. Βλέπουμε Παστράτιος Δημοτική Βιβλιοθήκη, Παιδική Βιβλιοθήκη. Άρα βάζουμε τις βιβλιοθήκες, τα πολιτιστικά κέντρα, τα μουσεία της περιοχής, έτσι ώστε να δώσουμε την πολιτισμική φυσιογνωμία του τόπου. Στη Χαλκίδα επίσης έχουμε καταγράψει το μουσείο, τη Δημοτική Βιβλιοθήκη, το εργαστήρι τέχνης, το Δημοτικό Οδείο, τα πιο σημαντικά λοιπόν πολιτιστικά κέντρα της Χαλκίδας. Στα Ιωάννινα, σας την είχα δείξει αυτή τη φωτογραφία. Τι βλέπουμε? 2 καρποστάλ. Την Αργυροχοΐα, ένα κόσμημα, ένα βραχιόλι, κάτω αριστερά ένα σημαίνιο βραχιόλι, η τεχνοτροπία των Ιωαννίνων και δεξιά την Τυροκομεία. Και Λαμία εδώ οι φωτογραφίες, εξέχουσες προσωπικότητες. Στα Ιωάννινα, αυτό το οποίο σας έχω αναρτήσει, συμπεριλαμβάνει μέσα και αυτές τις προσωπικότητες, οι οποίες έχουν καθορίσει σε μεγάλο βαθμό τη φυσιογνωμία αυτής της πόλης. Το Αγρίνιο, Φίλιππος Ακαρνάν, Κοσμάς ο Ετωλός, Κώστας Χατζόπουλος, αδελφή Παπαστράτου, Χρήστος Καπράλος και όταν μη Παναγιωτόπουλος, βλέπετε ότι είναι ευρεία η γκάμα. Είναι ένας Άγιος, έτσι. Είναι ένας πολιτικός. Καλυθέα, Κωνσταντίνος Δαβάκης, Γεώργιος Φιλάρετος, Παναγής Χαροκόπος, Αλέξανδρος Πάντος, Βασίλειος Σιβιτανίδης, Σοφία Λασκαρίδου. Όλοι αυτοί πήραν και οι δρόμοι πήραν την ονομασία τους από αυτές τις προσωπικότητες. Δηλαδή είναι αλληλένδετη. Η προσωπικότητα έχει συνδεθεί σε πολύ μεγάλο βαθμό. Όλες αυτές οι προσωπικότητες συνδέθηκαν με τον τόπο της Καλυθέας, με αυτή την πόλη. Στη Χαλκίδα επίσης κάποιες προσωπικότητες, τις βλέπετε εδώ, από την αρχαιότητα, από την Ελληνική Επανάσταση, τα νεότερα χρόνια. Καταγράφουμε λοιπόν, εάν θέλουμε να δώσουμε τη φυσιογνωμία μιας πόλης, καταγράφουμε αυτές τις σημαντικές προσωπικότητες που επηρέασαν σε πολύ μεγάλο βαθμό την πόλη. Οδοί και πλατείες. Οι πλατείες και η κεντρική οδοί είναι σημαντικοί και θα πρέπει να τις αναφέρουμε όταν περιγράφουμε τη φυσιογνωμία ενός τόπου. Βλέπετε εδώ στο Αγρίνιο, στη Λαμία, τις 4 κεντρικές πλατείες, την Ελευθερίας, Διάκου, Πάρκου, η πλατεία του Λαού. Συνεπώς, παιδιά, ο γενικότερος στόχος για βιώσιμη αστική ανάπτυξη και οι πολιτικές και δράσεις
περιλαμβάνουν την προστασία του συνόλου των δραστηριοτήτων και κάθε κοινωνική και φυσική πραγματικότητα, από το περιβάλλον και την οικονομία μέχρι και την πολιτιστική κληρονομιά, δηλαδή στοιχεία που καθορίζουν τη φυσιογνωμία της πόλης, η ανθρώπινη αλυσίδα, οι παραδοσιακές ασχολίες, τα οικονομικοκοινωνικά δεδομένα, τα πολεοδομικά δεδομένα, το φυσικό περιβάλλον, η αρχιτεκτονική κληρονομιά, ο πολιτισμός. Όλα αυτά είδαμε ότι καθορίζουν τη φυσιογνωμία μιας πόλης. Ναι, όμως όλα αυτά δεν είναι τελικά και στόχοι της βιώσιμης ανάπτυξης, στόχοι των πολιτικών της βιώσιμης ανάπτυξης. Τα είδαμε στο πρώτο μέρος της ομιλίας μου, στο πρώτο μέρος της παρουσίασης. Σχεδόν λοιπόν είναι ταυτόσιμα. Άρα, προστατεύοντας τη φυσιογνωμία μιας πόλης, στην ουσία προστατεύουμε και τι? Και τη βιωσιμότητα μιας πόλης. Ενισχύουμε τη βιωσιμότητα μιας πόλης. Είναι δύο αλληλένδετες έννοιες. Πρόταση λοιπόν που έχουμε κάνει από χρόνια. Πρώτον, να γίνει λεπτομερής καταγραφή των ιδιαίτερων φυσιογνωμικών στοιχείων της κάθε πόλης. Και δεύτερον, ένα θεσμικό πλαίσιο που θα επιτρέπει τη διερεύνηση των επιπτώσεων των δράσεων πάνω στη φυσιογνωμία της κάθε πόλης, δηλαδή να γίνουν μελέτες φυσιογνωμικών επιπτώσεων. Όπως έχουμε τις μελέτες περιβαλλοντικών επιπτώσεων, θα πρέπει να γίνονται για οποιαδήποτε επέμβαση κάνουμε, οποιοδήποτε δημόσιο έργο έρθουμε να κατασκευάσουμε μέσα στην πόλη, θα πρέπει πριν απ' όλα να γίνει μια μελέτη φυσιογνωμικών επιπτώσεων στην πόλη αυτή. Όλα τα παραπάνω θα πρέπει να επιτευχθούν βεβαίως με την ενεργό συμμετοχή και τη συνένεση των πολιτών, γιατί έχει αποδειχθεί ότι όταν ο πολίτης δεν συνεργάζεται, κανένα έργο δεν πετυχαίνει. Αυτό το είδαμε τα τελευταία χρόνια να συμβαίνει, το είδαμε με όλα αυτά τα ενεργειακά, τις πρωτοβουλίες που έγινε τις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας, για τα αιωλικά πάρκα, όπου ο πολίτης δεν συνεργάστηκε, δεν πέτυχε το έργο. Λοιπόν, αυτά είχα να σας πω. Με αυτόν τον τρόπο, λοιπόν, συνδέεται η φυσιογνωμία της πόλης με την βιωσιμότητα και όλων των στόχων της βιώσιμης ανάπτυξης, με όλους τους στόχους της βιώσιμης ανάπτυξης. Ακούω τώρα τις απορίες σας. Εάν θέλετε κάτι να με ρωτήσετε πάνω στα θέματα αυτά,